και καλημέρα. Ωραία, είπα να σας πάρω μαζί μου, μην ακούτε το πλυντήριο, συγγνώμη, να σας πάρω μαζί μου, να πάω να βγάλω κάποια λεφτά. Βγάλω λεφτά έξω. Λοιπόν, ανοίγω την πόρτα. Αν ξέχασα να σας πω, πάντα κάρτα. Ωραία, πάμε έξω να βγάλω τα λεφτά. Εδώ δίπλα είναι το ATM. Κοιτάξτε πόσο γρήγορα. Κλείνω την πόρτα. Έφτασα. Ωραία, απλώς εδώ ακούτε κόσμο κιόλας. Κοιτάξτε εδώ ATM. Βάζουμε εδώ μέσα την κάρτα. Και βγάζουμε περίπου 1 εκατοστάρικο. Εδώ. Όχι, δεν μπορώ να το πιστέψω. Μου φάγε την κάρτα το μηχάνημα. Και πρέπει τώρα να πάρω τηλέφωνο στην τράπεζα. Να δω αν θα μου βγάλουν καινούρια. Και αυτά. Πήρα το τηλέφωνο και πάω μέσα. Λοιπόν, καταρχήν πρέπει να μπω στο λάπτοπ. Όχι, γιατί το πήρα αυτό, θα μου χρειαστεί και αυτό, αλλά εντάξει. Πρώτα πρέπει να μπούμε στο λάπτοπ να βρούμε το τηλέφωνο της τράπεζας. Ωραία, έχουμε εδώ το ποντίκι μας. Μπαίνουμε εδώ μέσα. Γράφουμε τράπεζα. Ωραία. Και το λέει εδώ κάπου. Δεν φαίνεται σε εσάς. Ωραία, οπότε είναι. Ωραία, είπαμε το τηλέφωνο είναι 2-10-5-2-7-2-87. Τέλος πάντων, αυτό είναι το τηλέφωνο. Τώρα πατάω να τους καλέσω. Το πάτησα. Ναι, παρακαλώ, μ' ακούτε? Ναι, γεια σας, είμαι Λίτσα. Πώς σας θέλατε να σας βοηθήσω? Ναι, γεια σας κύριε Λίτσα. Θέλω να σας πω ότι ένα από τα ATM σας, εδώ τώρα δεν θυμάμαι πως είναι η περιοχή, τέλος πάντων, τέλος πάντων, ένα από τα ATM σας μου έφαγε την κάρτα και τώρα δεν έχω κάρτα να βγάζω λεφτά ούτε να κάνω κάτι. Μπορούμε να βγάλουμε μια καινούργια? Θέλει λεφτά, θέλει κάτι? Καταρχήν θέλω να μου πει το άϊμπά σας. Εντάξει ρε κυρία Λίτσα, τι μου κάνατε τώρα, αναγκαστικά πρέπει να πάω να το φέρω. Ξέχασα την πόρτα, τέλος πάντων, βρήκα εδώ τα χαρτιά μου. Τώρα περιμένετε να τα βγάλω. Ανάτο ρε, πρώτο. Δεν χρειάζεται να τα βγάλω καν. Μ' ακούτε κυρία Λίτσα? Ωραία. Είναι το IBAN μου. 7580 0575 987 2578. Όπως βλέπω εδώ στον υπολογιστή, το όνομά σας είναι Παναγιώτη. Ελάτε από την τράπεζα να πάρετε την κάρτα σας. Ωραία. Τώρα οπότε έρχομαι από την τράπεζα. Και αυτά. Ωραία. Χίλια ευχαριστώ. Γεια. Πάμε τώρα μέσα στην τράπεζα. Τι να κάνω κι εγώ, να βγω έξω. Βγαίνω τώρα. Τώρα πρέπει να πάω μέχρι εκεί. Ωραία, έχουν ίδιες πόρτες με το δωμάτιό μου. Εδώ μέσα στην τράπεζα. Ωραία, για πάμε εδώ. Να, εδώ είμαστε. Κυρία Τραπεζίτισσα, κυρία Λίτσα. Είναι έτοιμη η κάρτα σας, πάτε την. Ωραία, σαν υπογραμμιστήρι δεν είναι? Τέλος πάντων. Για να πάω να βγάλω λεφτά τώρα. Ή όσικα ξέρετε τι λέω.
να μην βγάλω λεφτά για να μην μου ξαναφάει την κάρτα, απλώς να πάω στο σπίτι. Ωραία, βγήκα. Πάω τώρα σπίτι μου. Πάμε. Πάω σπίτι μου. Πάω στο σπίτι μου, πάω. Αχ, σπιτάκι μου. Τουλάχιστον μου βγάλαν κάρτα να λέτε. Έτσι θα μπορούσαν να μην μου βγάζανε κάρτα. Ωραία, τουλάχιστον αφού έβγαλα κάρτα. Τώρα θα μπορώ να μπω στο Google και να πάρω μια τηλεόραση για το δωμάτιο. Ωραία. Μπαίνω εδώ στον υπολογιστή. Μη σχολιάζετε. Μπαίνω εδώ. Καθίστε να φωνάξω και την Πανπαντίνα. Άκυρο, δεν είναι εδώ η Πανπαντίνα. Τέλος πάντων, καθίστε να πάρω τώρα. Τι να πάρω, μια τηλεόραση να πάρω. Ωραία, μια 24, μπλα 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 μπλα. Μετά. Τέλος πάντων, την παίρνω, την αγοράζω. Ωραία. Και τώρα περιμένω να μου τη φέρουν. Ωραία, πέρασαν 2 ολόκληρες μέρες. Και μαντέψτε. Κοιτάξτε εδώ τι ήρθε. Ταράν! Η τηλεόραση. Πάμε να την βάλουμε τώρα στην πρίζα. Λοιπόν, εγώ λέω να τη βάλω κάπου εδώ στο κρεβάτι. Ωραία, την άνοιξα. Εδώ. Για να δούμε. Γεια. Ξέχασα να πάρω μια κεραία. Μείνατε συντονισμένοι για πάρτι 2! Να βλέπετε, δεν υπάρχει σήμα, λέει. Θα πάω να αγοράσω μια κεραία, να τη βάλω σε άλλο δωμάτιο και αυτά. Άντε, bye!